Γιατρέ, πριν την εγχείρηση δεν είχατε μούσει? Δεν είμαι γιατρός. Ο Αγιός Πέτρος είμαι. Γιατρέ, βλέπω μπλε και πράσινους κόκκους. Οφθαλμίατρο έχετε δει? Όχι, μόνο μπλε και πράσινους κόκκους. Γιατρέ, όλοι με αγνοούν. Ο επόμενος παρακαλώ. Γιατρέ, πάσχω από αμνησία. Από πότε? Από πότε τι? Γιατρέ, έσπασα το χέρι μου σε 2 μέρη. Με αποφεύγεις αυτά τα 2 μέρη. Πού πηγαίνεις? Γιατρέ, θα μπορώ να παίξω πιάνο όταν βγω από το νοσοκομείο? Φυσικά κυρία μου, γιατί όχι? Περίεργο, επειδή δεν έμαθα ποτέ να παίζω πιάνο. Συγγνώμη γιατρέ, πώς το είπατε αυτό που έχω, υδροχό ή τοξότη? Καρκίνο κυρία μου, καρκίνο. Γιατρέ, νιώθω πάντα αυτόν τον πονόματο όταν πίνω τσάι. Δοκιμάσατε να βγάλετε το κουταλάκι? Γιατρέ μου, μπορώ να έχω και μια δεύτερη γνώμη? Βεβαίως, να ξαναρθείτε αύριο. Γιατρέ μου, κατάπια ένα στηρό, τι να κάνω? Να χρησιμοποιείτε μολύβι. Γιατρέ μου, μερικές φορές θέλω να σκοτώσω τον εαυτό μου. Αφήστε το αυτό σε μένα. Θα παίρνεις όλα τα χάπια που σου έδωσα το πρωί, το κόκκινο χάπι με ένα ποτήρι νερό, το μεσημέρι το πράσινο χάπι με ένα ποτήρι νερό και το βράδυ το μπλε χάπι με ένα ποτήρι νερό. Μα τι έχω γιατρέ μου? Δεν πίνεις πολύ νερό. Γιατρέ μου, έχω πονόλεμο. Σταθείτε στο παράθυρο και κατεβάστε το πανελόνι σας. Μα τι σχέση έχει αυτό γιατρέ? Καμία, απλώς δεν χωνεύω τους γείτονες. Τι παίρνετε για το μονοκέφαλο? 1 λίτρο κρασί από το προηγούμενο βράδυ γιατρέ. Δυστυχώς σας μένουν 24 ώρες ζωή. Αλλά αυτό δεν είναι το χειρότερο. Μα τι λέτε γιατρέ, τι θα μπορούσε να είναι χειρότερο? Σας ψάχνω από χθες. Γιατρέ, ήμουν χάλια και προσπάθησα να αυτοκτονήσω με 1000 ασπιρίνες. Σοβαρά, και τι έγινε? Μετά τις 2 πρώτες ένιωσα πολύ καλύτερα. Κυρία μου, τι κάνετε, έχετε πιάσει τα αρχίδια. Ακριβώς, και από εδώ και πέρα δεν θα πονέσουμε ένας τον άλλον, έτσι? Έχετε δυσκολία να πάρετε μια απόφαση. Και ναι και όχι γιατρέ μου. Γιατρέ, κατάπια το κλαρίνο μου. Είστε τυχερός που δεν είστε πιανίστας. Μα μη φωνάζετε, δεν άγγιξα ακόμη το δόντι σας. Το ξέρω γιατρέ, αλλά πατάτε πάνω στο πόδι μου. Γιατρέ, γιατί βρωμάει το στόμα μου? Μήπως έχεις κανένα σάπιο δόντι? Όχι, μόνο μια γέφυρα έχω. Αυτό είναι, κάποιος έχει χέσει κάτω από τη γέφυρα. Γιατρέ μου, έχω κίτρινα δόντια. Τι να σας πω, φορέστε καφέ γραβάτα.